Ονομάζομαι Νικολέτα Τσαμάνδουρα και εργάζομαι ως κοινωνική λειτουργός στο Δήμο Βόλου στην υπηρεσία Βοήθεια στο Σπίτι. Η υπηρεσία αυτή έχει να κάνει με την παροχή υπηρεσιών σε ηλικιωμένους και ανθρώπους με αναπηρία. Μου άρεσε πάντα να εργάζομαι με ηλικιωμένους και ανθρώπους με αναπηρία, διότι θεωρώ ότι είναι ομάδες με ιδιαίτερα αυξημένες ανάγκες. Οι διαπροσωπικές σχέσεις γενικότερα έχουν να κάνουν με σχέσεις που αναπτύσσουμε είτε σε οικογενειακό, είτε σε φιλικό, είτε σε επαγγελματικό επίπεδο. Όπως καταλαβαίνουμε, είναι σημαντικό για τη δουλειά ενός κοινωνικού λειτουργού να αναπτύσσει διαπροσωπικές σχέσεις σε δύο κατευθύνσεις. Πρώτα με τον ηλικιωμένο, όπου η σχέση του θα πρέπει να διέπεται από σεβασμό, αλληλεγγύη, αποδοχή και συναίσθηση. Ένας δεύτερος τομέας που εφαρμόζονται οι διαπροσωπικές σχέσεις είναι σε ό,τι αφορά τους συνεργάτες, τους συναδέλφους και τους φορείς με τους οποίους συνεργάζεται ένας κοινωνικός λειτουργός προκειμένου να επιφέρει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η δεξιότητα, διότι έτσι θα είναι και αποτελεσματικός ο κοινωνικός λειτουργός στην εργασία του. Νομίζω ότι σε όλες τις περιπτώσεις και σε όλα τα περιστατικά πρέπει να εφαρμόζονται οι διαπροσωπικές σχέσεις. Ναι. Παραδείγματος χάριν, τελευταία φορά που την χρησιμοποίησα ήταν όταν επρόκειτο μία ωφελούμενη από την υπηρεσία μου να λάβει επίδομα κοινωνικής προστασίας, επίδομα αναπηρίας. Όπως καταλαβαίνετε, θα έπρεπε ήδη να έχει χτιστεί μια σχέση εμπιστοσύνης με την ωφελούμενη, έπρεπε να την κατευθύνω στο τι να κάνει και έπρεπε να υπάρχουν διαπροσωπικές σχέσεις με συνεργάτες, με άλλους συναδέλφους στην κοινωνική πρόνοια, παραδείγματος χάρη, ώστε να μπορέσει να προχωρήσει πιο γρήγορα η διαδικασία και να μπορέσει η ωφελούμενη να λάβει το επίδομα πρόνοιας.